σημερινό ευαγγελικό ανάγνωσμα, αγαπητοί μου αδελφοί, μας περιγράφει την εκλογή και την πρόσκληση του Χριστού προς τους πρώτους Αποστόλους του. Στην θαλάσσια περιοχή της Γαλιλαίας, άγγιξε το μεγάλο σχολείο της ουρανίας διδασκαλίας του ο Θείος και διδάσκαλος. Οι πρώτοι μαθητές που αποκαλούνται σε αυτόν είναι ο Πέτρος και ο Ανδρέας, ο Ιάκωβος και ο Ιωάννης. Οι τέσσερις μαθητές είναι άνθρωποι απλοί, με αγαθή προαίρεση, φτωχοί στην καταγωγή και αλληλείς στο επάγγελμα. Γίνονται όμως τα όργανα του Θεού που θα τους αναδείξει αργότερα αποστόλους και συνεχιστές του δικού του αλυτρωτικού έργου. Η πρόσκληση του Ιησού είναι απλή και σύντομη. Δεύτερο πίσω και πίσω εμάς αλληλείς ανθρώπων, λέει ο Κύριος. Η ανταπόκριση των μαθητών είναι άμεση και θερμή. Άφησαν τα πάντα και ακολούθησαν τον Ιησού. Το κάλεσμα του Ιησού είναι έργο της πρόνοιας και της φιλανθρωπίας του Θεού. Δεν είναι μια τυχαία επιλογή κάποιων ανθρώπων. Έχουν ενότητα και αγάπη μεταξύ τους. Είναι τίμοι και εργατικοί. Έχουν σεβασμό στον πατέρα τους, ενώ ακολουθούν τη ζωή τους στην κοπιαστική εργασία του. Έχουν όμως και κάτι άλλο ιδιαίτερο. Είναι και οι τέσσερις μαθητές του Ιωάννου του Βαπτιστή. Η ψυχή τους είναι προετοιμασμένη για την πορεία στην οποία τους κάλεσε ο Ιησούς. Από τον πρόδρομο του Κυρίου άκουσαν για πρώτη φορά το μήνυμα της ελεύσεως του Μεσσία. Ζεστάθηκε η ψυχή τους από το κήρυγμα του Ιωάννου. Η καρδιά τους ανέμενε την παρουσία του Μεσσία. Περίμεναν τον λυτρωτή για τον οποίο τους μίλησε ο πρόδρομος στην έρημο του Ιορδάνου. Ο Ιησούς τους καλεί κοντά του γιατί ως καρδιογνώστης γνωρίζει την εσωτερική του διάθεση. Γνωρίζει την άθωρη και καλή καρδιά τους. Τους ξεχώρισε και τους διάλεξε ανάμεσα από τόσους άλλους ανθρώπους. Η θάλασσα που αποτελεί στοιχείο της ζωής είναι πλέον η ανθρώπινη κοινωνία. Η γαλήνη απεικονίζει τη γαλήνη των αρετών, ενώ η τρικυμία την ταραχή των βαθών. Η κυβωτός της σωτηρίας στην φουρτούνα της ζωής είναι το σκάφος της Εκκλησίας. Δείχνει ευλογημένο είναι το Άγιο Ευαγγέλιο, το μήνυμα της σωτηρίας. Οι μαθητές του Ιωάννου ανταποκρίνονται αμέσως στην πρόσκληση του Ιησού. Γίνονται μαθητές του Θείου διδασκάλου. Τίποτα δεν στέκεται εμπόδιο στην απόφαση τους. Ακολουθούν ευθέως τον Ιησού. Καμία προσχώρηση δεν τους απομακρύνει από την πρόσκληση του Χριστού. Καμία εκκρεμότητα εγκόσμια δεν τους αποθαρρύνει από την απόφασή τους. Γι' αυτό αφήνουν τον τόπο τους, το σπίτι τους, την εργασία τους, ακόμη και αυτούς τους γονείς τους, και αφιερώνονται στον Κύριο. Ο Ιερός Χριστός θα μας συμβεί την ανταπόκριση των μαθητών. Δεν άκουσα την διδασκαλία. Κι όμως χωρίς καμία αντιολογία, χωρίς καμία υποψία, χωρίς καμία αμφιβολία, ακολουθούν τον Χριστό με προθυμία και ανταπόκριση. Η ανταπόκριση τους είναι ολοκληρωτική. Δεν κρατούν τίποτα για τον εαυτό τους. Δεν ζητούν καμία αμοιβή. Δεν επιδιώκουν κανένα συμφέρον. Δεν διεκδικούν ανταλλάγματα. Η μορφή του Ιησού είναι ο πνευματικός μαγνήτης που τους ελκύει κοντά του. Ο Ιησούς καλεί κοντά του τους μαθητές για να τους αναδείξει αλληλείς ανθρώπους. Δεν είναι μόνο θαυμαστός ο τρόπος που τους κάλεσε και εκείνοι ανταποκρίθησαν. Είναι μεγαλειώδες το έργο που θα αναλάβουν. Γίνεται οι απεσταλμένοι του Θεού στον κόσμο. Αυτοί θα διαδώσουν το μήνυμα του Ευαγγελίου. Αυτοί θα μεταφέρουν την πρόσκληση του Ιησού και τη σωτηρία στον κόσμο. Αυτοί θα γίνουν οι άγγελοι της Βασιλείας του Θεού. Αυτοί θα λάβουν το μοναδικό προνόμιο του Λόγου και του έργου. Ο Λόγος τους είναι Λόγος Θεού. Τα έργα τους είναι έργα Θεού. Οι μαθητές θα γίνουν οι οικονόμοι της χάριτος του Παναγίου Πνεύματος. Αυτοί θα κρατούν τα κλειδιά του Παραδείσου. Αυτοί θα έχουν την εξουσία να δένουν και να λύνουν τις αμαρτίες. Οι Απόστολοι θα γίνουν σύμφωνα με την υπόσχεση του Κυρίου οι αλληλείς των ανθρώπων. Όπως ανέζεραν τα ψάρια από το βυθό της θάλασσας στην επιφάνεια, έτσι θα αναβιβάζουν τους ανθρώπους από το βυθό της απιστίας στην αγκαλιά του Θεού. Θα ελευθερώσουν τους ανθρώπους από το σκοτάδι της πλάνης και θα τους οδηγήσουν στην αλήθεια του Ευαγγελίου.
Ίσως αδελφοί μου ορισμένοι να θεωρούν ότι το έργο του Ευαγγελισμού όσων αγνοούν τον Θεό ανήκει στους ιερείς αποκλειστικά. Είναι λανθασμένη μια τέτοια εντύπωση. Λαϊκοί και κληρικοί λειτουργούμε ως ενιαίο σώμα μέσα στην Εκκλησία και όχι ως ξεχωριστές παρατάξεις. Φέρουμε ήδη από τη βάφτισή μας τα τρία αξιώματα του Κυρίου μας: το βασιλικό, το προφητικό και το ιερατικό. Γι' αυτό και η κλίση μας στην χριστιανική ιδιότητα μας θέτει προ των ίδιων ευθυνών για την αύξηση και προκοπή του εκκλησιαστικού σώματος, αλλά και την γνωριμία των πάντων με την αλήθεια. Σαφώς υπάρχουν τα ειδικά λειτουργήματα μέσα στην Εκκλησία. Ωστόσο, μπορούμε όλοι να γίνουμε αλληλείς ανθρώπων, μεταφέροντας την εμπειρία του ζώντος Θεού σε εκείνους που τον αγνοούν, σύμφωνα με την κυριακή προτροπή, που το λαψάνθο το ορθώσιμον έμπροστε των ανθρώπων, όπως είδε ημών τα καλά έργα και δοξάσωση των πατέρα ημών εν της ουρανής. Δεν χρειάζεται να είσαι τρελόγος για να διδάσεις όσα εν τέλει τελείω ο Θεός, διότι και ο νεαρός τότε Ιωάννης Αρνάματος ήταν και έγινε ο πρώτος θεολόγος. Δεν χρειάζεται να έχεις πεπαιδευμένο νου για να μεταδώσεις την αιώνια αλήθεια, διότι και ο πέπευτος Πέτρος με την καρδιά του αγάπησε και μεταλαμβάνευσε αυτή την αλήθεια στα πέρατα της οικουμένης. Θα είσαι μάλλον να γίνεις ένας μικρός Απόστολος στην οικογένειά σου, στην εργασία σου, στο σχολείο σου, στο κοινωνικό σου, συγγενικό και φιλικό περίγυρο και να αλλιεύσεις ανθρώπους στα σωτήρια δίκτυα του Ιησού Χριστού. Έργο θαυμαστό και μεγαλειώδες, το οποίο δεν φέρνει εις πέρα στα ατυχία που πιθανόν να κατέχεις, αλλά η φλογερή και η πιστή καρδιά. Σίγουρα δεν είναι όλοι οι Απόστολοι και οι δάσκαλοι ή δεν έχουν όλοι το χάρισμα να ομιλούν. Όμως η ζωή μας όταν κηρύττει από μόνη της την αλήθεια, μπορεί να αλλιεύσει ψυχές. Συμβαίνει φυσικά και το αντίστροφο. Όταν η ζωή του χριστιανού είναι άστατη και ασύμφωνη με τα όσα λέει ο Κύριος, γίνεται για τους αδιάφορους αφορμή απομάκρυνσης και κατηγοριών κατά της Εκκλησίας. Αδελφοί μου, αυτή την πρόσκληση απευθύνει ο Χριστός σε κάθε πιστό. Είναι η πρόσκληση στη λατρεία και την προσευχή. Είναι η πρόσκληση στη γνώση των γραφών και στο κήρυγμα του Ευαγγελίου. Είναι η πρόσκληση της μετανοίας και της αμαρτίας και της εφαρμογής των ερετών. Είναι η πρόσκληση της ενότητας με τον Χριστό. Ας ανταποκριθούμε με προθυμία και αυταπάρνηση στη φωνή του Χριστού, που μας χαρεί να γίνουμε και εμείς μαθητές. Ας ανταποκριθούμε στην πρόσκληση του ευθέως. Αμήν.